Σκεφτόμουν την ώρα που τα παιδιά χόρευαν πάνω στη σκηνή και μετά η χοροδία απέδωσε τους ύμνους, τι πιο όμορφο αυτά να γινόταν στους χώρους εκεί της Καπαδοκίας, δηλαδή να αντυχήσουν τα πετρομονάστερα και οι βραχοεκκλησιές από τους βυζαντινούς ύμνους και μετά στο προαύλιο να γίνουν οι χοροί. Μακάρι. Λέγεται, δεν είναι επιβεβαιωμένο,
όταν ήρθαν στην Ελλάδα, η Χατζηχριστίνα, η γιαγιά του Αγίου Παϊσίου, ρώτησε τον Άγιο Αρσένιο: «Να έχω την ευχή σου, Χατζεφεντή, θα ξαναγυρίσουμε?» Της λέει: «Όχι εμείς, τα εγγόνια και τα δυσέγγωνα». Ακριβώς αυτή η ιστορική στιγμή είναι τώρα, να επανέλθουμε όπως ο Θεός θέλει. Ήδη το γεγονός ότι μας επιτρέπουν στη Μικρά Ασία και λειτουργούμε είναι κάτι πολύ πολύ σημαντικό, και δυστυχώς αδικούν τον εαυτό τους όσοι Έλληνες λένε «δεν πηγαίνω εκεί αν δεν γίνουν ελληνικά εκείνα τα μέρη». Λάθος. Και πιστεύω ότι αν έχουν καλή προαίρεση, μόνο μια επίσκεψη εκεί θα τους πείσει για αυτό που σκεφτόταν λάθος. Αλλά λοιπόν τώρα στο θέμα μας, είναι γνωστό ότι πέρυσι ήταν 100 χρόνια από την ανταλλαγή των πληθυσμών. Όπως και 3 χρόνια νωρίτερα ήταν η θλιβερή επέτειος της μικρασιατικής καταστροφής και του ξεριζωμού. Αλλά και αυτή η ανταλλαγή ήταν ένας ξεριζωμός, ειρηνικός μεν φαινομενικά, αλλά στις καρδιές των ανθρώπων μεγάλος ο πόνος. Εγκατέλειπαν πατρογονικές εστίες, όπου ήταν εκεί και προ Χριστού. Ήταν αυτόχθονες της Καπαδοκίας. Επίσης 100 χρόνια από την οσιακή κοίμηση του Αγίου Αρσενίου στην Κέρκυρα, το Νοέμβριο του 1924. Τη γέννηση του Αγίου Παϊσίου λίγο πριν φύγουν από τα Φάρασα, στις 25 Ιουλίου του 24, αλλά και 30 χρόνια από την κοίμηση του Αγίου Παϊσίου στη Σουρωτή, που ήταν μαρτυρική, όπως ξέρουμε, καθώς οι τελευταίες λέξεις που πρόφερε, μαρτύριο, αληθινό μαρτύριο, από τους φοβερούς πόνους της ασθένειας του καρκίνου, που πέρα από κάθε ανθρώπινη λογική ζήτησε ο ίδιος να έχει. Ζήτησε ο ίδιος να έχει τον καρκίνο για να μπορεί να καταλαβαίνει τους ανθρώπους που υποφέρουν από αυτή την αρρώστια και να τους παρηγορεί, όχι εκ του ασφαλούς, αλλά μέσα και από τη δική του ταλαιπωρία. Πού το βρίσκει κανείς αυτό? Άκουσα μια γνώμη που μου άρεσε πολύ, δεν θυμάμαι, αλλά αυτή λέει ότι γιατί στις καρδιές των ανθρώπων ο Άγιος Παΐσιος αναγνωρίστηκε τόσο νωρίς ως Άγιος και πριν ακόμη κοιμηθεί? Για τα κομποσκήνια που έκανε, για τις νηστείες, για τις μετάνοιες, για ποιο λόγο? Όχι. Τα κάνουν και άλλοι αυτά. Για την θυσιαστική του αγάπη. Για την αγάπη που ξεπερνούσε πολύ τον εαυτό του, το πρόγραμμά του, το καλογερικό, και μπορούσε να μείνει ώρες, αν υπήρχε ανάγκη, με κάποιον εκεί να συνομιλεί και να κρατάει και την κύλη και να πονάει και να μην δείχνει την παραμικρή έτσι ενόχληση και κανένα μορφασμό να κάνει, να καταλάβει ο απέναντι του ότι πρέπει να φύγει. Όχι. Τα διαβάζουμε αυτά στις πολλές θαυμαστές διηγήσεις που καταγράφτηκαν και κυκλοφορούν στα βιβλία, και κάποιες από αυτές οπωσδήποτε ζήσαμε και εμείς ή κάποιοι και από εσάς εφόσον τον γνωρίσατε. Λοιπόν, μπροστά σε αυτές τις επετείους τις σημαντικές, το μοναστήρι μας έλαβε απόφαση δια πράξεως, όπως λέμε, της αδελφότητος, τη μέρα του Ευαγγελισμού πέρυσι, να προβούμε σε κάποιες δραστηριότητες στη μνήμη των Αγίων μας. Και μία από αυτές είναι αυτή που θα δείτε σε λίγο. Το ιστορικό ντοκιμαντέρ, το οποίο αναθέσαμε με πολλή εμπιστοσύνη στην κυρία Ειρήνη Σαρίογλου και το Ελληνικό Ίδρυμα Ιστορικών Μελετών, το ΙΔΙΣΜΕ, στην Αθήνα, στην Παλίνη,
που έχει δώσει εξαίσια δείγματα σε αυτό το χώρο του πολιτισμού, καθώς και εδώ έχει κάνει πολλές προβολές και ομιλίες, αλλά και στο μοναστήρι μας. Ευδόκησε ο Θεός, ο Πάνσοφος, ο Πανάγαθος, που πάντα οικονομεί προς το συμφέρον μας, να βρεθούμε ταπεινοί υπηρέτες των δύο Αγίων στο ησυχαστήριο του Αγίου Αρσενίου, που προχθές, πότε ήταν την Κυριακή, έκλεισε τα 39 έτη από τις ιδρύσεώς του, 9 Νοεμβρίου 1986, και τότε Κυριακή ήταν και φέτος Κυριακή. Και πιστεύουμε με τη χάρη του Θεού ότι συνδέσαμε αμετάκλητα τη μοναχική μας πορεία με τα δύο αυτά πρόσωπα της Καπαδοκίας και βρισκόμαστε και σε ένα χώρο της Χαλκιδικής που φιλοξενεί εδώ και έναν αιώνα πολλούς Μικρασιάτες και από τα παράλια και από τον Πόντο και από το εσωτερικό και την Καπαδοκία και την Κωνσταντινούπολη. Η σταθερή γνώμη του Αγίου Παϊσίου για την ίδρυση της Μονής μας είναι αυτό που μας δίνει την βεβαιότητα του Θείου Θελήματος, το οποίο καλούμεθα πιστά να υπηρετήσουμε με τις μικρές πενιχρές μας δυνάμεις, και ο Θεός δίνει τη δύναμη στο έργο αυτό της Μονής, το πνευματικό έργο, γιατί όπως έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, όπου χτίζεται μοναστήρι, ημερεύει ο τόπος. Και τόπο βέβαια δεν εννοούμε το φυσικό περιβάλλον, και αυτό ημερεύει καθώς καλλιεργούνται οι αγροί, διαμορφώνεται και το δάσος γύρω από το μοναστήρι, από κάθε μοναστήρι, αλλά πρωτίστως είναι οι ψυχές των προσκυνητών και ιδιαίτερα όσων μένουν στο μοναστήρι, οι οποίοι οφείλουν να δίνουν την καλή μαρτυρία, την ορθόδοξη ομολογία και να έχουν το μοναχικό ζήλο για να διατηρήσουν αυτό, να διατηρήσουμε αυτό που παραλάβαμε από τον πνευματικό μας παππού, τον Άγιο Παΐσιο, καθώς γνωρίζετε ότι ο γέροντας Θεόκλητος ήδη από το 1965 συνεδέετο με τον Άγιο Γέροντα Παΐσιο, τον οποίο συνάντησε πρώτη φορά στη σκήτη των Ιβύρων. Θα το δείτε και στο ντοκιμαντέρα. Θα ακούσετε το γέροντα να το διηγείτε αυτό. Έτσι λοιπόν, μπροστά σε αυτόν τον επαιτειακό εορτασμό των Αγίων και του Καπαδοκικού Ελληνισμού, δεν λογαριάσαμε κόπους αλλά και έξοδα για να μεταβούμε στην Καπαδοκία, να ξεκινήσει από εκεί το ντοκιμαντέρ και να συνεχίσουμε για τη Σωρωτή, το Πλατή Μαθίας, την Κόνιτσα, την Κέρκυρα και φυσικά το δικό μας το ησυχαστήριο. Ευχαριστούμε, όπως κάθε φορά το λέμε αυτό, τον σεβασμιόδετο Πιμενάρχη μας, τον Μητροπολίτη Κασανδρίας, κύριο Νικόδημο, διότι από την αρχή επευλόγησε αυτή μας την προσπάθεια, καθώς την πράξη αυτή της αδελφότητος του τη μεταφέραμε γραπτός για να πάρουμε την ευλογία και να συνεχίσουμε. Τον ευχαριστούμε ιδιαιτέρως και που ήταν προχθές μαζί μας, παρά τον κόπο της Αγρυπνίας, ήταν στην Αγρυπνία μας, του Αγίου Αρσενίου, και προηγήθηκαν και άλλες γιορτές των Αρχαγγέλων κτλ. Και όμως ήταν εκεί, δηλαδή στην Αγρυπνία, αλλά και το ίδιο βράδυ στην προβολή που κάνουμε στον Πολύγυρο. Ευχαριστούμε και ζητάμε πάντοτε την ευχή Του. Ευχαριστούμε και όσους βοήθησαν ποικιλοτρόπως, πρωτίστως το Ιδισμέ, αλλά και άλλους που συνέβαλαν οικονομικά και ηθικά σε αυτή μας την προσπάθεια. Ευχόμεθα η χάρις των Καπαδοκών Αγίων Αρσενίου και Παϊσίου να φέρει στις καρδιές μας το φως της Καπαδοκίας, που δεν είναι βέβαια άλλο από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Δεν είναι το υλικό φως, αλλά αν βρεθείτε στην Καπαδοκία, προσκυνητές ή και τουρίστες ακόμη, σηκωθείτε το πρωί να δείτε το φως
του ήλιου που ανατέλει, πώς φωτίζει εκείνο το μοναδικό τοπίο στον κόσμο. Αξίζει και αυτό να το δείτε. Δεν είναι όμως αυτό το φως της Καπαδοκίας για το οποίο μιλάμε. Είναι πρωτίστως η χάρις του Παναγίου Πνεύματος. Χαρακτηριστικά είναι τα λόγια που θα σας διαβάσω τώρα του Οικουμενικού Πατριάρχου κ. Βαρθολομαίου, καθώς στην Θεία Λειτουργία που έγινε 21 Μαΐου 2004 στο Ναό Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, στη μέρα της γιορτής τους δηλαδή, στη Συνασσό, όταν μέσα σε πολύ συγκινητικό κλίμα και ο Δήμαρχος ήταν εκεί, ο Τούρκος, του οποίου όμως οι ρίζες είναι από την Καστοριά, και είχε αναρτήσει πανό στους δρόμους της πόλης και στην είσοδο της Συνασσού «Καλώς ήλθατε Παναγιώτατε» στα ελληνικά και στα τουρκικά. Εκεί λοιπόν ο Πατριάρχης είπε: «Δεν είναι η ομορφιά του τοπίου, η μοναδικότης του τοπίου που σαγενεύει τον άνθρωπο τον προσκυνητή. Δεν είναι η φιλοξενία των κατοίκων μόνο. Δεν είναι η ωραιότης των καλλιτεχνημάτων της καπαδοκικής γης, αλλά προπάντων είναι η χάρις του Αγίου Πνεύματος, η οποία είναι διάχυτος παντού, η οποία κάνει τον προσκυνητή να αναφωνεί εξ όλης καρδίας και να πει «Καλόν εστίν ημάς όδε είναι». Είναι ωραίο να μένουμε στην Καπαδοκία, για πάντα στην Καπαδοκία, συνεχίζει ο Πατριάρχης. Γι' αυτό ερχόμαστε και ξαναερχόμαστε χωρίς να κουραζόμαστε στην Καπαδοκία ως προσκυνητέ, για να νιώσουμε αυτή την χάρη του Αγίου Πνεύματος που είναι παντού διάχυτος και η οποία μας συνήγαγε και εδώ στη Θεία Λειτουργία δηλαδή εκεί, για να συμμετάσχουμε πνευματικώς εις την εν χρόνο και υπέρ χρόνο συνάντηση του παρελθόντος και του μέλλοντος. Πριν κλείσω και μετά από τις ευχαριστίες που είπαμε και τις νιώθουμε μέσα μας βαθύτατα, θέλω να σας μεταφέρω και μια είδηση που ίσως σας παραξενέψει, αλλά είναι πέρα για πέρα αληθινή. Ήδη από το 2012 ο πρόεδρος του χωριού των Φαράσων, που τότε τα Φάρασα ήταν ένα μεγάλο ελληνικό κεφαλοχώρι εκεί στα βάθη της Καπαδοκίας, σήμερα είναι ένα ασήμαντο χωριουδάκι, θα το δείτε εξάλλου και πολλά σπίτια έχουν πέσει. Λοιπόν, ο πρόεδρος μας είπε, εφόσον έρχεστε εδώ για τους Αγίους σας, γιατί δεν χτίζετε ένα εκκλησάκι να προσεύχεστε μέσα σε αυτό? Και εμείς τότε δεν δώσαμε την πρέπουσα σημασία. Νομίζαμε ότι ήταν έτσι λόγια κολογευτικά και δεν θα είχαν καμιά βάση, ας πούμε, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Όμως αυτό το είπε και ο επόμενος πρόεδρος κάποια χρόνια αργότερα και το επανέλαβε και μας υπέδειξε και τον τρόπο, θα λέγαμε την γραφειοκρατία, πώς να κάνουμε τις αιτήσεις για να γίνει αυτό το αίτημα. Και πως αυτοί οι άνθρωποι πίσω από την εκκλησία των Αγίων Βαραχησίου και Ιωνά που λειτουργούσε ο Άγιος Αρσένιος και μετά έγινε τζαμί και είναι τζαμί μέχρι σήμερα, πίσω από την εκκλησία καθάρισαν το χώρο και περιμένουν την έγκριση από την Κεσάρια, από την ομαρχία της περιοχής, γι' αυτό το σπουδαίο κατά αυτούς εγχείρημα. Καταλαβαίνετε ότι αυτό που λέμε τώρα είναι ένα από τα σημεία των καιρών. Να μας καλούν οι Τούρκοι να χτίσουμε εκκλησάκι στη Μικρά Ασία. Και είχε πει ο Άγιος Παΐσιος, αν είναι λόγια του Αγίου, είναι όμως αληθινά όποιος και να τα είπε, όταν ακούσετε ότι οι Τούρκοι στην Μικρά Ασία ανακαινίζουν εκκλησίες δικές μας, τότε κάτι σημαντικό θα γίνει. Στις μέρες μας όχι μόνο ανακαινήσεις έχουν γίνει σε όλα τα παράλια, αλλά και εκ θεμελίων ανέγερση 2 ναών στην Αττάλεια, της Παναγίας και του Αποστόλου Παύλου.
Αν είναι θέλημα Θεού, η τρίτη εκκλησία να είναι αυτή στα Φάρασα. Αν θέλει ο Θεός, όλα θα γίνουν. Εμείς όμως πρέπει, όπως και ο Πατριάρχης το τόνισε, να πηγαίνουμε στην Καπαδοκία, στη Μικρά Ασία, ιδιαίτερα όσοι καταγόμαστε από εκεί, διότι οι ανθρώπινες συνθήκες, οι διεθνείς συνθήκες, εν προκειμένου η ανταλλαγή των πληθυσμών, δεν αφορούσε τους Αγίους. Οι Άγιοι παρέμειναν στη Μικρά Ασία. Η χάρις των Αγίων παρέμεινε εκεί και παραμένει μέχρι σήμερα. Το είπα και άλλες φορές, δεν θέλω να σας κουράζω, αν το ξέρετε, αλλά και κάποιοι ίσως δεν το ξέρουν. Στην ιδιαίτερη πατρίδα του Αγίου Ιακώβου του Τσαλίκη, στο Λιβύσι της Μικράς Ασίας, ένα χωριό απέναντι από τη Ρόδο, μέσα στην εκκλησία της Παναγίας, που δεν λειτουργεί βέβαια, ούτε τζαμί όμως έγινε, όχι. Υπάρχει στην αψίδα εκεί του ιερού χαραγμένη η φράση με βαθιά γράμματα «Ο Χριστός ζει», στα αγγλικά. Καλύτερα στα αγγλικά να το διαβάζουν και οι τουρίστες. Αυτή ακριβώς η φράση αποτυπώνει και το τι συμβαίνει, τι συνέβαινε και συμβαίνει ακόμη στη Μικρά Ασία. Ο Χριστός διαμέσου των Αγίων Του ζει και μας περιμένει. Ευχαριστώ. 400 χρόνια σκλαβιάς μες στη Μαυρίλα, πολίτες 15ης κατηγορίας, έπρεπε να φοράμε ένα σκούρο μανδύα πράσινο για να φαίνεται ότι είμαστε υποτελείς. Παρά τα αυτά μεγαλουργήσαμε. Και ήρθαμε το 22, το 23, το 24, πριν από 100 τόσα χρόνια και ξαναγεννήσαμε την Ελλάδα. Ξαναφτιάξαμε την Ελλάδα σε κάθε τομέα της ζωής. Σήμερα δεν υπάρχουν οι Οθωμανοί Σουλτάνοι. Σήμερα δεν υπάρχει η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Όμως περιτριγυριζόμαστε από κινδύνους, πολλαπλούς κινδύνους, οι οποίοι είναι και αόρατοι. Γι' αυτό δεν πάει καθόλου καλά η πίστη μας, η γλώσσα μας, η ιστορία. Σας μιλώ ως ιστορικός. Διάφορες εστίες φάροι συνεχίζουν να μας μειούν στην αξία, στις αξίες που πρεσβεύει αυτή η πίστη, η βιωματική, αυτή η γλώσσα που μιλείται 5.000 χρόνια και αυτή η ιστορία. Ας αγκαλιάσουμε όπου βρείτε συνεχιστές των Αγίων Αρσενίου και Παϊσίου, είτε είναι αυτή η Μονή Αγίου Αρσενίου του Καπαδόκου στην Ορμήλια Χαλκιδικής, είτε όπου αλλού βρείτε. Αντισταθείτε με θέση και στάση ζωής. Πραγματικά σας το λέω ότι χανόμαστε. Τι να πιάσω, την υπογεννητικότητα, την αγραμματοσύνη, τι να πρωτοπιάσω. Όμως δεν θα σταθούμε στα αρνητικά. Το γεγονός ότι είστε εδώ είναι μια αντίσταση. Ναι, να προμηθευτείτε όλοι αυτό το ντοκιμαντέρ, όχι μόνο για να ενισχύσετε το όραμα και τον πόθο των πατέρων να ιδρύσουμε στα Φάρασα παρεκκλήσι, αλλά και για να το δούνε τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας, τα δυσέγγονά σας. Αντισταθείτε με θέση και στάση ζωής. Δεν έχουμε τίποτα άλλο παρά την πίστη μας, δεν έχουμε τίποτα άλλο παρά τη γλώσσα μας και την ιστορία μας. Και αυτά μεθοδικά τα καταπολεμούν. Είτε είναι το διαδίκτυο, είτε είναι το ένα, είτε το άλλο, είτε... Η μόνη μας ελπίδα είμαστε εμείς, να κάνουμε όλοι κάτι. Και μην λέτε, μα εγώ τι μπορώ να κάνω, εγώ ως Ειρήνη είμαι ένα άτομο. Μην λέτε. Πάρα πολλά πράγματα μπορούμε να κάνουμε και να αλλάξει αυτή η καθιστική κατάσταση της πνευματικής κατάπτωσης που πάμε από το κακό στο χειρότερο. Πάρα πολλά πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Μιλήστε για τη Μονή Αγίου Αρσενίου του Καπαδόκου. Επισκεφτείτε τη Μονή. Σας ζηλεύω. Το λέω ευθέως. Σας ζηλεύω γιατί εγώ μένω μακριά. Μένω στην Παλίνη, στην Αττική. Δεν μένω στα Νέα Μουδανιά
να πηγαίνω κάθε μέρα στη Μονή Αγίου Αρσενίου του Καπαδόκου. Με θέση και στάση ζωής θα αλλάξει αυτή η χώρα. Δεν θα αλλάξει δια μαγείας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.